Γεια σας, είμαι ο Πάνος και σήμερα θα ξεφυλίσουμε μαζί κάτι μοναδικό, τον δρόμο του Dunwich στα αγγλικά, ένα βιβλίο που έγραψε ο Lovecraft το 1928, ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία του Lovecraft, εικονογραφημένο από τον Φρανσουά Μπαρανζέρ. Ήρθε πρόσφατα, έχουμε δείξει στο κανάλι και το κάλεσμα του Κθούλου και το στα βουνά της τρέλας, μπορείτε να βρείτε τα βίντεο στην περιγραφή αυτού του βίντεο, τα link για τα βίντεο αυτά. Και εγώ ανυπομονώ να το ανοίξω μαζί σας, καθώς δεν το έχω ανοίξει καθόλου να δω. Είμαι πολύ περίεργος να δω πώς ο Μπαρανζέρ απεικονίζει την παρακμιακή χωριάτικη πόλη του Dunwich, πώς μας δείχνει Γιόξο Θόθ κλπ. Μείνει spoilers για το βιβλίο παρεπτόντως, αλλά είναι ένα πολύ καλό διήγημα του Lovecraft, προτείνω να το διαβάσετε και πάμε να το δούμε καθώς συζητάμε γι' αυτό. Το βίντεο που ακολουθεί περιέχει spoilers για τον δρόμο του Dunwich. Ο δρόμος του Dunwich λοιπόν, Lovecraft Μπαρανζέρ, και βλέπουμε εδώ την αποθήκη στη φάρμα των Whately, αν δεν κάνω λάθος, ενώ στο οπισθόφυλλο έχουμε ενδεχομένως κάποιους ομοσπονδιακούς, αστυνομικούς ή κάτι τέτοιο. Και πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το βιβλίο. Θυμίζω ότι ως συνήθως υπάρχει το κανονικό εξώφυλλο, το οποίο είναι εντελώς μαύρο, αλλά έχουμε εδώ στην ράχη που γράφει The Dunwich Horror κλπ. Είναι από τη Free League Publishing, όπως και οι προηγούμενες εκδόσεις. Και το έχω ανάποδα. Ωραίο, Το έχω ανάποδα, άρα είναι ανάποδα αυτό. Οκ. Οπότε το γυρίζουμε κανονικά. Είπαμε, το ανοίγω και εγώ πρώτη φορά μαζί σας. Να το λοιπόν, ιστορίες του Howard Phillips Lovecraft, illustrated, δηλαδή εικονογράφηση από τον Φρανσουά Μπαρανζέρ, και σήμερα βλέπουμε τον δρόμο του Dunwich. Και ξεκινάμε εδώ με μερικές εικόνες από το ίδιο το Dunwich. Παραδείγματος ακούτε και πουλιά απ' έξω, καθώς βλέπουμε πουλιά εδώ να πετούν στην εξοχή. Το Dunwich είναι ένα φανταστικό χωριό που δημιούργησε ο Lovecraft στα βιβλία του κοντά στο Arkham, ας πούμε έτσι, στη Μασαχουσέτη, στη Νέα Αγγλία. Και εδώ μας λέει μερικά πράγματα για τον Dunwich, την παρακμή που έχει, το πώς ξεκίνησε, το θρησκευτικό κομμάτι του, όλα αυτά. Και μετά μπαίνουμε στην ουσία της υπόθεσης. Καθώς μας αναφέρει τη γέννηση του Wilbur Whately, ενός από τους γιους της οικογένειας Whately, του γέρο Whately και της Αλίνια. Και εδώ είναι η φάρμα τους που ζούσανε και γενικά μας λέει ότι τα πρώτα χρόνια όλοι απέφευγαν το Wilbur Whately, ακόμα και τα ζώα, τελετές γίνονταν εκεί στο... Πώς το λένε αυτό το βράχο, να δεις. Λέβινη παρετούντες τη λέγανε τη γυναίκα του, τη μάνα Whately. Και εδώ βλέπουμε τη φάρμα και εδώ βλέπουμε το Dunwich, το οποίο εντάξει, δεν το απεικονίζει και τόσο παρακμιακό, αν και βλέπουμε εδώ σπίτια που έχουν να βαφτούν πάρα πολύ καιρό, κόσμο να κυκλοφορεί με τουφέκια, είναι ένα χωριό σε σχέση με το Arkham. Εδώ βλέπουμε μια τελετή που έγινε, ωραία τελετή κιόλας, και κάποια στιγμή ο Wilbur πήγε στο Πανεπιστήμιο Miskatonic στο Arkham, πρώτα πήγε νομίζω στο Harvard και μετά πήγε στο Arkham προσπαθώντας να βρει έναν ανίερο τόμο των Νεκρονόμικων, μιλώντας εκεί με τον καθηγητή Dr. Henry Armitage, ο οποίος του απαγόρευσε φυσικά να πρόσβαση στο βιβλίο. Προφανώς είναι spoiler για το βιβλίο όλο αυτό, και εδώ βλέπουμε ότι έγινε μια κλοπή και λείπει το βιβλίο αυτό και βλέπουμε τι βρέθηκε κατά τη διάρκεια της κλοπής και πώς οι αστυνομικοί ερευνούν το σημείο αυτό. Βλέπουμε εξαιρετική εικονογράφηση, όπως πάντα, σκοτεινή εικονογράφηση, η οποία αμέσως αναλλάσσεται, βλέπετε, σκοτεινή εικονογράφηση εδώ στο έγκλημα και στην έρευνα, και αμέσως εδώ που δείχνει φύση και εξοχή με πιο ζεστά χρώματα. Με τα πολλά, κάτι άρχισε να καταστρέφει τον Dunwich, κάτι μεγάλο και αόρατο, και μια ομάδα από καθηγητές του Πανεπιστημίου Miskatonic, ο Dr. Henry Armitage, ο καθηγητής Morgan, ο οποίος πρέπει να ήταν καθηγητής ανατομίας, και ο καθηγητής Rice, ο οποίος ήταν καθηγητής αρχαίων γλωσσών, διάβασαν το βιβλίο αυτό των Νεκρονόμικων και ήξεραν πώς να νικήσουν αυτό το παράξενο πλάσμα. Ταξίδεψαν στο Dunwich και εκεί βλέπετε ότι κατάφεραν να βρουν αυτό το πλάσμα που μοιάζει πάρα πολύ με Γιόξο Θόθ και να το στείλουν μια και καλή πίσω από εκεί που δημιουργήθηκε με κάποιο τρόπο. Δεν θέλω να πω λεπτομέρειες του πώς ακριβώς έγινε, έχω πει ήδη πάρα πολλά για το βιβλίο. Οπότε, και εδώ είναι που τα θυμάται λογικά ο καθηγητής Άρμιτας. Οπότε αυτό είναι το βιβλίο, βλέπουμε εδώ κιόλας τον Howard Phillips Lovecraft και τον Φρανσουά Μπαρανζέρ, και θυμίζω πρέπει να αλλάξουμε αυτό.
Οπότε πάμε σε μερικές τελικές σκέψεις. Είδαμε λοιπόν τον δρόμο του Dunwich εικονογραφημένο από τον Μπαρανζέρ, εξαιρετικό βιβλίο, ένα flip-through μετά από πάρα πολύ καιρό. Αν σας έλειψαν τα flip-through όσο και σε μένα, γράψτε κάτω στα σχόλια να βρω κι άλλα να δείξω. Το συγκεκριμένο το περίμενα πώς και πώς, ήξερα το εικονογραφεί και θα βγει κάποια στιγμή, αργούσε και μόλις το είδα το αγόρασα. Από τις αγαπημένες μου νουβέλες, τα spoilers που έκανα δεν είναι και τόσο χοντρά, μπορείτε πάλι να το διαβάσετε, μπορείτε πάλι να το ευχαριστηθείτε. Οπότε αυτό είναι το βίντεο, με χαρά θα ακούσω τις δικές σας απόψεις κάτω στα σχόλια και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.